Είχαμε αποκλεισμένα τα μέσα ενημέρωσης και κλεισμένα το θυρών. Οι πολιτικοί αρχηγοί ανέπτυξαν τις θέσεις τους για το Κυπριακό και την γενικότερη πολιτική κατάσταση. Στο συνέδριο των αποδήμων προέκυψε μια αντιπαράθεση μεταξύ του Γενικού Γραμματέα του Ακελάντρου Κυπριανού και του Νίκου Αναστασιάδη, Προέδρου του Δημοκρατικού Συναγερμού, για τη δυνατότητα εμπλοκής της Ευρωπαϊκής Ένωσης στις διαπραγματεύσεις για το Κυπριακό, στη βάση βεβαίως της πρότασης του κ. Αναστασιάδη για διεύρυνση των συνομιλιών. Ο Γενικός Γραμματέας του Ακελ διαρωτήθηκε πως εκπρόσωπος της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα μπορούσε να βοηθήσει τις διαπραγματεύσεις, αφού η ίδια η Ένωση δεν έχει κοινή εξωτερική πολιτική δεσμευτικού χαρακτήρα, για να πάρει απάντηση από τον κύριο Αναστασιάδη ότι ούτε τα Ηνωμένα Έθνη έχουν κοινή εξωτερική πολιτική. Τα κατηγορούμε κατά καιρούς ότι καλύπτουν την Τουρκία, αλλά επιμένουμε να διαπραγματευόμαστε μόνο υπό τις καλές τους υπηρεσίες, και το απέδωσε αυτό στην ευρωφοβία που πλήττει κάποιους. Παράλληλα, είπε ότι ήρθε η ώρα για ένταξη στο συνεταιρισμό για την ειρήνη, αλλά και για υποβολή αίτησης ένταξης στο ΝΑΤΟ, ούτως ώστε να εκτεθεί η Τουρκία με το αναμενόμενο βέτο που θα ασκήσει. Από εκεί και πέρα, ο πρόεδρος του Δημοκρατικού Κόμματος χαρακτήρισε επικίνδυνη καμπή, είπε ότι βρισκόμαστε σε επικίνδυνη καμπή στο Κυπριακό, το οποίο είναι σε πλήρη στασιμότητα και ζήτησε σε εθνική συνεννόηση. Ομοίως και ο αναπληρωτής πρόεδρος της ΕΔΕΚ, Μαρίνος Σιζόπουλος, επιβάλλεται και πήγε επανεξάρτηση στρατηγική και ζήτησε λαϊκή επακρύπνηση, την ίδια ώρα που ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κόμματος Δημήτρης Σιλούρης είπε ότι απόδειμοι παραδίδουν μαθήματα ενότητας και ζήτησε σφαιρική και ολοκληρωμένη στρατηγική, και ο βουλευτής των οικολόγων Γιώργος Περδίκης ανέφερε ότι δυστυχώς καταγράφουμε πολλές ζημιές, λάθη και παραλήψεις και πρέπει να υιοθετηθεί επιτέλους, όπως είπε, επιθετική πολιτική στο Κυπριακό.